Καλώς ήρθατε σε ένα gaming βιντεάκι. Σήμερα θα παίξουμε Roblox και είναι το πρώτο μου βιντεάκι και θέλω να σας πω να κάνετε όλοι ένα subscribe και ένα like. Να πάμε στη like όλοι. Θα παίξουμε στο παιχνίδι Airsoft Battles. Κάντε με ένα subscribe και περιμένουμε σαν τα αγκούρια. Είμαι σε ένα ξενοδοχείο, έχω έρθει διακοπές και είπα να κάνω ένα record. Έχω πολύ καιρό να σας ανεβάσω βιντεάκι, το ξέρω, μην με σπάτσετε. Πάμε, παιδιά, ξεκινάμε. Εδώ, πάμε. Έλα, ψόφα, ψόφισε. Ουάου, ψόφισε.